φώτη μου που στο μυαλό. Ότι δεν μ' αρέσει να το καίω. Δεν μπορώ να συνεχίσω να αναπνέω. Να σημαδεύω τον ουρανό. Να γράφω ότι μου που στο μυαλό. Ότι δεν μ' αρέσει να το καίω. Να μπορώ να συνεχίσω να αναπνέω. Παρούν το καπνισμένο πως η Μέση Ανατολή. Σ' αρέσει δεν σ' αρέσει το πράγμα στην απειλή. Φημώνει τη ζωή και τρελάνει την παράνοια. Και βασιλεύει στα ματωμένα Βαλκάνια. Λόγια κοφτερά στα λεπίδα τσεκουριού. Και σκοτεινά όπως η σκοτεινή πλευρά του φεγγαριού. Όνειρό μου να μου δάσκαλος ενός κρυφού σχολείου. Όνειρό μου να έχω πάντα αυθορμητισμό παιδιού. Αυτός είναι ο ορισμός του αληθινού και να το σέβεστε. Παρόλο που είστε φίδια μαθημένα, να σέβεστε παρόλο που οι Ισραηλινοί το έχουν παρακάνει. Ο Ιορδάνης ποταμός είναι ιερός, δεν θα πεθάνει. Παρόλο που στην πόλη μου έχει